Να έρθει σπίτι μου πάρα πολλές. Και στέλνω να μου δει διευθύνσετε και μόνο. Μπορεί να έχει το συνήθειο να μπαίνει συχνά από στο... αυτό. Πολύ καλός ο πατέρα, είναι εξωφή. Συνδυάζεις καλά. Ναι, και βαθύ. Μάλιστα, κάνει το ρολόι να δεν θα θέλεις. Για τώρα, δείτε. Εν τόσο που θα... Τι είναι για τώρα. Τι θα πάρεις σπίτι, δηλαδή. Τι, Θα πάρεις σπίτι, κάτι. συγγνώμη. Ναι, τι να τα πάρεις σπίτι αυτό. Και τότε να τα Τα πλύνω. Ναι. Ας πούμε μπορεί να κάνουμε δύο στο χέρι, μπορεί να θέλω... Τα μονοκομμένα που μέσα είναι λίγα που έχω. Τι μόνο που με